Πάμε να δούμε κάποιες βασικές εντολές του Scratch. Οι εντολές βρίσκονται στην καρτέλα κώδικας και είναι ταξινομημένες ανά κατηγορία. Κίνηση, όψη, ήχος, συμβάντα, έλεγχος κτλ. Το τι κάνει κάθε εντολή μπορούμε να το δούμε πατώντας ένα κλικ πάνω της και επίσης μπορούμε να το καταλάβουμε και από το κείμενο της εντολής. Κινήσου, στρίψε δεξιά, στρίψε αριστερά, πήγαινε, κολλήστησε, δείξε προς την κατεύθυνση. Αυτές εδώ όλες οι τιμές που βλέπετε μπορούν να αλλάξουν πατώντας ένα κλικ εδώ μέσα για παράδειγμα και βάζοντας και μπορούμε να βάλουμε λοιπόν μια δικιά μας τιμή, κινήσου 50 βήματα, πατάμε κλικ και βλέπετε ότι κινείται 50 βήματα αντί για 20. Πάμε να δούμε λίγο την εντολή πήγαινε σε θέση χ-107 ψ-85. Εδώ οι τιμές προσδιορίζουν τη θέση του αντικειμένου στο σκηνικό. Ο άξονας Χ αφορά στην ουσία την οριζόντια κίνηση του αντικειμένου και ο άξονας Ψ αφορά την κάθετη κίνηση του αντικειμένου. Πάμε να του πούμε να πάει στη θέση Χ0 Ψ0, δηλαδή στο κέντρο του σκηνικού. Κλικ, βλέπετε που μετατέθηκε το αντικείμενο. Οι τιμές του Χ κυμαίνονται από μείον 240 έως 240 και οι τιμές του Ψ από μείον 180 έως 180. Όταν μετακινήσω το αντικείμενο, βλέπετε εδώ πάλι αλλάζει μόνο του, το Χ και το Ψ. Παίρνει λοιπόν τις τιμές του αντικειμένου. Βλέπετε εδώ πώς αλλάζει κάθε φορά. Η εντολή δείξει προς την κατεύθυνση. Στην ουσία είναι παρόμοια με την εντολή στρίψε δεξιά και αριστερά. Αν θέλω για παράδειγμα το αντικείμενο να στρίψει 20 μοίρες, μπορώ να του πω δείξε στην κατεύθυνση 90 συν 20 110, οπότε μπορώ να πατήσω κλικ εδώ και να γράψω 110. Πατάω κλικ και βλέπετε στην ουσία ότι έστριψε 20 μοίρες. Πατάω κλικ και πατάω πάλι 90 και επανέρχεται στην αρχική του θέση, στην αρχική του κατεύθυνση. Η εντολή άλλαξε χ κατά 10, στην ουσία μετακινεί, όταν το πατάω βλέπετε ότι κινείται το αντικείμενο 10 βήματα μπροστά. Εδώ μπορώ βέβαια να του βάλω και μείον 10, αρνητική τιμή, και όταν το πατήσω θα δείτε ότι το αντικείμενο κινείται προς τα πίσω. Η κίνησή του είναι οριζόντια, όπως βλέπετε. Αν θέλω λοιπόν το αντικείμενο να κινηθεί κάθετα, μπορώ να του πω άλλαξε ψ κατά 10 και βλέπετε ότι θα κινηθεί προς τα πάνω κάθε φορά που το πατάω. Ή να του πω άλλαξε ψ κατά μείον 30, να το πατήσω μια φορά και θα ξαναπάει εκεί που ήταν. Ωραία. Πάμε να δούμε τις εντολές όψης. Τις πετάω αυτές. Πατάω δεξί κλικ διαγραφή αντί να τις σέρνω. Η εντολή πες για 2 δευτερόλεπτα. Πατάω κλικ, βλέπετε την εκτέλεσή της. Μπορώ το κείμενο να το αλλάξω. Παράδειγμα προσθέτω για τι κάνεις και να του βάλω 4 δευτερόλεπτα. Βλέπετε εδώ πατάω κλικ και λέει το κείμενο για 4 δευτερόλεπτα. Το ίδιο μπορώ να κάνω και με την εντολή σκέψου για 2 δευτερόλεπτα. Οι εντολές πες για και σκέψου θα πατάω κλικ και εκτελούνται συνέχεια και για να σταματήσουν πρέπει να πατήσω το κουμπί σταμάτα. Πάμε να δούμε την εντολή άλλαξε ενδυμασία σε. Πατάω κλικ στο βελάκι και βλέπετε εδώ ότι υπάρχουν 4 ενδυμασίες. Μπορώ λοιπόν να πατήσω κλικ σε μια ενδυμασία και βλέπετε πατάω κλικ και αλλάζει. Οι ενδυμασίες, αν θυμάστε, βρίσκονται εδώ, στις ενδυμασίες και είναι αυτές εδώ οι 4. Ωραία. Η εντολή επόμενη ενδυμασία, κάθε φορά που πατάω κλικ πάνω της,
πηγαίνει από μόνο του στην επόμενη ενδυμασία. Εντολή άλλαξε μέγεθος κατά. Όταν του πατάω, καταλαβαίνετε ότι αλλάζει το μέγεθος και μεγαλώνει το αντικείμενο. Βάζοντας αρνητική τιμή, -10, κλικ και μικραίνει. Ξανά κλικ και ξανά μικραίνει. Πάμε να δούμε την εντολή άλλαξε εφέ. Πατάω κλικ στο βελάκι. Βλέπετε εδώ υπάρχουν διάφορες επιλογές. Παράδειγμα χρώματος. Πατάω κλικ και βλέπετε πως κάθε φορά πατάω κλικ αλλάζει το χρώμα του αντικειμένου. Πάμε να δούμε και τις άλλες επιλογές. Κυρτότητας, άλλαξε εφέ. Κυρτότητας, κατά 25. Ξαναπατάω, βλέπετε εδώ πως αλλάζει. Δίνεις. Φαντάσματος, εδώ έχει να κάνει με τη διαφάνεια του αντικειμένου. Παράδειγμα, αν βάλω 10, πάω κλικ, βλέπετε ότι σιγά σιγά το αντικείμενο εξαφανίζεται. Να βάλω 50, πάω μια φορά, βλέπετε ότι έχει εξαφανιστεί σχεδόν εντελώς. Θα βάλω λοιπόν -50 για να εμφανιστεί ξανά. Πάω και εμφανίζεται. Για να επαναφέρουμε τα γραφικά, πατάμε κλικ στην εντολή επανάφερε εφέ γραφικών. Μετά έχουμε τις εντολές εξαφανίσου που εξαφανίζεται το αντικείμενο και την εντολή εμφανίσου πάλι. Πάμε να δούμε λίγο εντολές συμβάντα. Αυτές εδώ οι εντολές που έχουν το ημικύκλιο από πάνω είναι εντολές εκκίνησης. Δηλαδή, παίρνω την εντολή, όταν γίνει κλικ σε πράσινη σημαία εννοούμε αυτήν. Παράδειγμα, πες για τι κάνεις για 4 δευτερόλεπτα. Πατάω κλικ και βλέπετε ότι εκτελείται η εντολή. Όταν πατηθεί το πλήκτρο διάστημα. Πάμε λοιπόν, όταν πατηθεί το πλήκτρο διάστημα, να αλλάξει ενδυμασία D. Πατάω το διάστημα, το πλήκτρο διάστημα. Θα αλλάξω εδώ. Και αλλάζει, βλέπετε, η ενδυμασία σε B. Μπορούμε να επιλέξουμε και άλλα πλήκτρα, όπως βλέπετε, πάνω βέλος, κάτω βέλος, δεξί και τα γράμματα από το πληκτρολόγιο, καθώς και τους αριθμούς. Δηλαδή, παράδειγμα, βάζω A, όταν πατηθεί λοιπόν το πλήκτρο A, θέλω να αλλάξει ενδυμασία σε B. Το βάλουμε A. Πατάω το πλήκτρο A και βλέπετε ότι άλλαξε ενδυμασία. Επίσης, θέλω να πηγαίνει στην επόμενη ενδυμασία όταν στο αντικείμενο αυτό γίνει κλικ. Κάνω κλικ στο αντικείμενο και βλέπετε ότι πάει κάθε φορά στην επόμενη ενδυμασία. Πάμε να δούμε λίγο τώρα την κατηγορία έλεγχος. Υπάρχει εντολή περίμενε. Παράδειγμα, του λέω όταν πατηθεί πράσινη σημαία περίμενε 1 λεπτό και μετά πες για τι κάνεις. Το κλικ, περιμένει 1 λεπτό και μετά εκτελείται η εντολή. Ωραία. Έστω ότι αυτή η εντολή επόμενη ενδυμασία θέλω να την εκτελέσω 10 φορές. Οπότε αντί να τη γράψω 10 φορές την εντολή, μπορώ να πάρω την εντολή επανέλαβε 10 φορές, να βάλω μέσα την εντολή επόμενη ενδυμασία και όταν γίνει κλικ λοιπόν σε αυτό το αντικείμενο, να εκτελεστεί 10 φορές αυτή η εντολή, πατάω κλικ και εκτελέστηκε. Το για πάντα καταλαβαίνουμε ότι αυτή η εντολή θα εκτελείται για πάντα. Παράδειγμα, όταν σε αυτό το αντικείμενο γίνει κλικ, για πάντα επόμενη ενδυμασία. Κάνω κλικ. Εδώ τώρα για να σταματήσει θα πρέπει να πατήσω το κουμπί σταμάτα. Μπορώ επίσης να του πω παράδειγμα να επαναλάβει αυτή την εντολή ώσπου παράδειγμα ώσπου να τελεστές
και του λέω, επανέλαβε αυτή την εντολή, ώσπου το χ παράδειγμα, θέση του χ, του αντικειμένου, να γίνει μεγαλύτερη από 50. Τι εννοούμε? Για παράδειγμα, η θέση του χ αυτή τη στιγμή είναι μείον 197. Και του λέω, επανέλαβε αυτή την εντολή, επόμενη ετοιμασία, μάλλον θα βάλουμε την εντολή καλύτερα κινήσου 10 βήματα. Θα του πω λοιπόν, θα εκτελείς αυτή την εντολή, βάλω 10 καλύτερα, ώσπου η θέση του χ, δηλαδή η τιμή, να γίνει μεγαλύτερη από 50. Αυτή τη στιγμή η τιμή είναι μείον 197. Πατάω κλικ σε αυτό το αντικείμενο και μόλις έφτασε το χ, εδώ βέβαια χάνει λίγο 3 εκατοστά, μόλις έφτασε το 50, σταμάτησε να κινείται. Ωραία. Αυτά προς το παρόν.